Παγώσαμε. Σου έχω τη λύση. Ζακετάκι Fun to be Mom. Είναι ένα φούτερ που μπορεί να φορεθεί σκέτο, με επέκταση εγκυμοσύνης και με επέκταση baby wearing, ανάλογα στην φάση της μητρότητας στην οποία βρίσκεσαι. Κουμπώνεις το ένθετο για να μεγαλώσει το ζακετάκι, σε κρατάει ζεστή και εσένα και την κοιλίτσα σου. Αργότερα σε συνοδεύει σε όλες τις baby wearing μέρες σας. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί από 0 έως και 3 ετών με το έξτρα ένθετο για baby wearing. Κουμπώνεις τα φερμουάρ και μεταξύ σας τα δύο κουμπάκια για να μην περνάει ο κρύος αέρας. Φοριέται σε front carry και σε back carry, έχει φερμουάρ και στην πλάτη δηλαδή, για να μην στερήσετε καμία περιπέτεια ακόμη και το χειμώνα. Είμαι η Άννα Ράνια Μιχαλάκη, πιστοποιημένη σύμβουλος baby wearing και θα με βρεις στο babywearing365.com. Εύχομαι αμέτρητες χειμερινές αγκαλιές.